Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από τα οδηπορικά μας στο Άνω Βόλιο. Σήμερα επισκεπτόμαστε το Κριμίνι. Το Κριμίνι είναι ένα πετρόχτιστο χωριό του Δήμου Βοήου, απέχει 70 χιλιόμετρα από την Κοζάνη και αναπτύσσεται μέσα σε πυκνή βλάστηση. Στην περιοχή που βρίσκεται σήμερα το Κριμίνι ζούσαν για πολλά χρόνια κάποιες αυτόχθονες οικογένειες. Το σημερινό χωριό γεννήθηκε από την καταστροφή των δυο γνωστότερων παλαιοχωρίων της περιοχής. Φίλες και φίλοι, εδώ στο χωριό Κριμίνι, στην πλατεία του χωριού, και είμαι στο καφενείο του Σταύρου Ζιγούρα, το μικρό Παρίσι. Ωραία, και μας κέρασε και τον καφέ, τον ευχαριστούμε. Ένα πολύ όμορφο καφενείο. Βέβαια τώρα είναι και οι συνθήκες τέτοιες που δεν είναι μέσα, γιατί διατηρούμε την παράδοση στο χωριό. Αυτό είναι. Πληθυσμιακά το χωριό πόσο είναι? Μόνιμοι κάτοικοι εδώ στο χωριό είναι 13, οι οποίοι είναι όλοι συνταξιούχοι αυτή τη στιγμή. Και λόγω κορονοϊού, λόγω καταστάσεων, δεν ήρθαν οι άνθρωποι που έρχονται Πάσχα, Χριστούγεννα και καλοκαίρι στο χωριό. Το καλοκαίρι το χωριό αριθμεί πάνω από 150 άτομα. Νεολαία, γονείς με παιδάκια, όλοι έρχονται και κάνουν διακοπές τους εδώ. Στις δυτικές πλαγιές της κορυφής του Παλαιοκριμνίου, σε ιδιαίτερα ορεινή και δύσβατη τοποθεσία κοντά στην Κυψέλη, υπήρχε ομώνυμο χωριό, το οποίο καταστράφηκε από τις επιδρομές των Αρβανιτών στις αρχές του 18ου αιώνα. Το Κριμίνι Βοήου δεν είναι μονάχα ένα παραδοσιακό χωριό απείρου φυσικού κάλους, αλλά ένα μικρό Παρίσι στην ορεινή αγκαλιά της Κοζάνης. Χωριό της επαρχίας Βοήου που αποτελεί τμήμα της αρχαίας Ελιμίας. Χαρακτηρίζεται από παράμελη φυσική ομορφιά, ιδιότητα όλων των ορεινών χωριών της περιοχής. Με διακριτικό στοιχείο την μοναδική παραδοσιακή αρχιτεκτονική, ζωντανό δείγμα της μαστοριάς μιας ολόκληρης σχολής μαστροκαλαφάδων. Παλιά το χωριό ήταν ας πούμε το κέντρο σαν κεφαλοχώρι, ένωνε Λούβρι, Κριμίνι, Ροδοχώρι, τα τρία χωριά και κορυφή. Μετά τον πόλεμο το μόνο σχολείο που λειτουργούσε ήταν εδώ στο χωριό, σε όλα αυτά τα τρία χωριά που ήτανε. Μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει το πέτρινο γεφύρι του Κριμινίου. Χτίστηκε το 1802 με έξοδα του Παπαστέριου, ιερέα του χωριού. Συνέδεε το Κριμίνι και το Ροδοχώρι με το Τσοτήλι. Κάτι που εξακολουθεί να κάνει και σήμερα, αφού διέρχεται από πάνω του η επαρχιακή οδός. Το γεφύρι είναι χτισμένο πάνω στο ποταμό Πραμόριτσα, υπολίστροφο, παραπόταμο του Ολιάκμονα. Αρχικά είχε μήκος 45 μέτρα και αποτελούνταν από 5 διαδοχικά σε μέγεθος τόξα, μέχρι που ανατινάχθηκε στις 3 Σεπτεμβρίου του 1947. Όπως μας λέει ο Σταύρος Ζιγούρας, το χωριό είχε περάσει πολλά δεινά από τις κατοχικές δυνάμεις. Έχει καεί
τους Γερμανούς. Ναι. Όπως και η Λούβρη. Όπως και η Λούβρη, όπως και το Ροδοχώρι, πολλά χωριά. Όλα τα χωριά εδώ τα έχουν κάψει οι Γερμανοί. Το χωριό ήταν όλο πέτρα. Τα σπίτια είναι όπως είναι εκείνο το παραδοσιακό, το μεγάλο στην πλατεία. Σε μεγάλο βαθμό ήταν όλο τέτοια σπίτια. Αυτό βλέπουμε ότι δεσπόζει η πέτρα εδώ πέρα στα σπίτια. Πέτρα, όλοι οι κάτοικοι εδώ ήταν οικοκυρέοι και ήταν άνθρωποι των γραμμάτων. Ναι. Δεν είχαν ασχοληθεί πολύ ούτε με την κτηνοτροφία ούτε με τη γεωργία. Οι πιο πολλοί ήταν δάσκαλοι, καθηγητές, γιατροί. Ναι. Έχει ιστορία το χωριό σε γράμματα και άλλες γνώσεις. Το Κριμίνι απέχει περίπου 10 χιλιόμετρα από την πόλη του Τσοτηλίου. Εντύπωση προκαλούν επίσης τα πολλά πηγάδια που φτάνουν τα 60 στον αριθμό, με πιο χαρακτηριστικό εκείνο δίπλα στον Πλάτανο, μιας και η διάταξη των πετρωμάτων δεν επιτρέπει την δημιουργία επιφανειακών πηγών. Η βρύση αυτή είναι πολύ παλιά, από το 1890, και ό,τι γράφει επιγραφείο κάτω γράφει και πάνω στα αράβικα που είναι. Σημαντικό στοιχείο στη λειτουργία των οικισμών ήταν ανέκαθεν οι βρύσες, δημόσιες ή ιδιωτικές. Εδώ μαζευόμασταν και πήραμε νερό, δεν είχε νερό το χωριό και από εδώ πέρα πήραμε. Όλοι οι κάτοικοι. Παλιάκι που βγάζει και ακόμα. Του Ζούμπα λέγεται αυτό. Ναι. Και είναι από το 1960. Από το 1960. Ναι. Το υψόμετρο του χωριού από την επιφάνεια της θάλασσας είναι στα 728 μέτρα. Στην πλατεία του χωριού βρίσκεται και ο μεγαλοπρεπής ιερός ναός του Αγίου Ευσταθείου. Κτίστηκε το 1868 στη θέση της πρώτης εκκλησίας που υπήρχε εκεί. Ο ιερός αυτός ναός είναι μια τρίκλινη ξυλόστεγη βασιλική με δίρυχτη στέγη σκεπασμένη με κεραμίδια. Η τείχη είναι κτισμένη με πελικητές πέτρες είδος πορόλιθου και με αγκονάρια στις γωνίες. Ας δούμε όμως μαζί με τον κύριο Χρήστο Ζιγούρα, πρόεδρο του χωριού Κριμινίου, το ναό και εσωτερικά. Όπως μας λέει εδώ ο κύριος Χρήστος Ζιγούρας, τα μανουάλια αυτά εδώ που βλέπετε, τα μαρμάρινα, τα είχαν φέρει από την Κωνσταντινούπολη. Σταύρο, η κύρια σχολεία σου ποια είναι?
Η κύρια μας σχολεία είναι ο τουρισμός. Δηλαδή. Είμαι ξενοδοχεία, σε νησιά, σεζόν. Πολύ ωραία. Αλλά φέτος λόγω κορονοϊού και όλης αυτής της κατάστασης είπα να κάνω ένα διάλειμμα, γιατί είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Βέβαια. Και είπα να κάτσω λίγο εδώ στο χωριό, να ασχοληθώ λίγο με το καφενείο για αυτή τη χρονιά, να δούμε πώς θα πάει. Στο όμορφο καφενείο. Ναι, και βλέπουμε του χρόνου. Έτσι. Ας ευχηθούμε όλα να πάνε καλά, να βγούμε στην κανονικότητα επιτέλους και όλος ο κόσμος να. Γιατί είναι δύσκολο για όλο τον κόσμο. Βέβαια. Τα αρχοντόσπιτα φτάνουν στον οικισμό, σπίτια που μέσα τους αισθάνεσαι την ανάσα του παρελθόντος. Ο λαός μας, αυτός ο ξένιος, από τα πανάρχια χρόνια ονόμασε την κατοικία του σπίτι. Και το σπίτι στο Κρημίνι δεν είναι της μοναξιάς, είναι της επικοινωνίας. Οι φιλόξενοι κύριοι Χρήστος και Σταύρος Ζιγούρας μας κάλεσαν, μας άνοιξαν το σπίτι τους για να βγάλουμε μερικά πλάνα από το όμορφο αρχοντικό του σπίτι για να μοιραστούμε μαζί σας μέσα από αυτό το βίντεο. Κυρίες και κύριοι, το διπορικό μας στο Κρημίνι Βοΐου έφτασε στο τέλος του. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να μας στηρίξετε. Τίποτα άλλο, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που είναι το Ροδοχώρι. Ως τότε να είστε καλά, χαίρετε.